Καλησπέρα σε όλα τα Handy Girls αυτού του κόσμου. Αυτό το βίντεο θα είναι ένα βίντεο γεμάτο glam, αστερόσκονη, glitter και πολύ γιορτινό. Με είχετε παρακαλέσει αρκετά χρόνια τώρα να σας φτιάξω ένα καπιτονέ καπάκι. Εμείς το σχεδιάσαμε λοιπόν, όπως εσείς μας το ζητήσατε και μας παρακαλέσατε, και το έχουμε κάνει φανταστικό. Είναι δίγαζο, είναι καπιτονέ πραγματικά και είναι για δύο στυλ τσάντας. Το σακίδιο θα δούμε σήμερα που σας αρέσει πολύ με την πλέξη popcorn εδώ, με λίγο διαφορετικό τρόπο πίσω. Έχουμε βάλει αυτό το ωραίο το θυλάκι εδώ, το έχουμε δει και σε ένα live και θα πιάσουμε λίγο διαφορετικά. Θα ακούσετε λίγο την αλυσίδα τώρα, αλλά δεν πειράζει. Με αυτόν εδώ τον τρόπο. Θα πιάνετε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν στην πλάτη και όχι με τον κλασικό. Αυτό μπορεί να φορεθεί χιαστή, μπορεί να φορεθεί λίγο εδώ, λίγο από εδώ. Σας το έχω δείξει πώς. Από εδώ αν θέλετε, μπορεί να το πάτε πίσω στην πλάτη. Λίγο ένας τσαχπίνικος τρόπος διαφορετικός. Αν δείτε έχω βάλει ένα κρίκο μηχανισμό εδώ στη μέση. Όταν το καπάκι θα το χρησιμοποιήσετε για σακίδιο πλάτης όλα αυτά. Γιατί αυτό μπορεί να το κάνετε και ένα μικρό ποσέτ βραδινό και να μου βάλετε την αλυσίδα από εδώ πάνω. Φυσικά και στο σακίδιο εδώ που βλέπετε το καπιτονέ θα μπορούσατε να είχατε βάλει και μια πιο λεπτή αλυσιδούλα, όπως και εγώ θα μπορούσα να βάλω, ώστε να έχετε και χεράκι λαβή. Είναι πανέμορφο, το έχουμε πλέξει με το νήμα, το metal cord, λεπτό νήμα, glam, έτσι γεμάτο glitter και μεταλλώνυμα. Είναι αυτό εδώ που βλέπετε, έχει πολλά χρώματα, είναι 200 γραμμάρια και τα μέτρα του περίπου 145, είναι αρκετά δηλαδή για ένα νήμα. Με βελονάκι πλέκεται κανονικά 3,5-4, εγώ σήμερα το πλέξω με 4. Μαζί λοιπόν θα δούμε την πλέξη popcorn. Δεν είναι τα bubbles, δεν είναι το κουκουτσάκι, λίγο διαφορετικά, όμως και τα ανοίγματα μαζί για να κάνουμε αυτό το όμορφο σακίδιο που είναι μία ομορφιά. Πριν προχωρήσω, θέλω πραγματικά να σας δείξω πού αλλού μπορεί να χρησιμοποιήσετε το καπάκι και να ανατρέξετε να δείτε το βίντεο μιας άλλης τσάντας. Το έχουμε κάνει και αυτό το τύπου, τα μικρά τα τσαντάκια τα βραδινά, πάλι με διαφορετικό τρόπο εδώ. Συνήθως τα χρησιμοποιούμε από εδώ την αλυσίδα, έτσι το θυμάστε όλοι σας. Εγώ λοιπόν εδώ προτίμησα να τη βάλω από εδώ. Είναι ένας καινούριος τρόπος που πραγματικά σας έχει τρελάνει. Το βλέπω στα live, το βλέπω στα social, το βλέπω στα μηνύματά σας. Γενικά τα σπάει αυτό το καπάκι, το ξέρω. Από εδώ λοιπόν μπορείτε να το βάλετε πάλι χιαστή. Θα μπορούσατε ακόμα, γιατί είναι μικρό, να μπει κάπως έτσι στη μέση, για αν σας ταιριάζει το στυλ, ή να φορεθεί χιαστή. Πάντα όμως μπορείτε και με τον κλασικό τρόπο από τα μπουντούζια που έχουμε βάλει στο καπάκι. Εδώ να σας εξηγήσω ότι είναι με μαγνήτη τα καπάκια αυτά, εσωτερικό. Βλέπετε το πώς δουλεύει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και για να κάνετε το σανελάκι αυτό το μικρό, τα μικρά τσαντάκια τα βραδινά, θα ανατρέξετε στο βίντεο της μέλιας, εφόσον το κάνετε χωρίς πάτο και ενιαίο. Αν το κάνετε πάλι με πάτο θα είναι ο 20x8 πάτος που έχει η Handybrand και θα ανατρέξετε στα ανοίγματα που έχει το glamour το καπάκι. Το τσαντάκι, το glamour. Ψάξτε και τα δύο, μέλια και glamour. Γι' αυτό, γιατί σήμερα θα πρέπει να ασχοληθούμε με το σακίδιο. Να σας πω ότι και τα δύο μπορείτε να τα κάνετε και με το νήμα κατενέλα ή τριπολίνο για μονοχρωμία, για να μην έχει μέσα μεταλλώνυμα. Όπως για μεταλλώνυμα έχω χρησιμοποιήσει και το Silky Prada και όχι το Metal Cord. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Εδώ είναι το Silky Prada και εδώ είναι το Metal Cord. Μικρές οι διαφορές, αλλά ωραία όλα τα νήματα. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα να δούμε πραγματικά αυτή την τρελή όμορφη πλέξη και πώς θα φτιάξουμε αυτή τη σακιδιάρα. Και πάμε να δούμε τα υλικά μας για το σακίδιο πλάτης. Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα καπάκι καπιτονέ, ένα πάτο 20x8, να βγάλω εδώ τα ποδαράκια από το μαγνητάκι. Θα χρειαστούμε 3 μπομπίνες από το Metal Cord, δηλαδή σύνολο 600 γραμμάρια, λίγη φόδρα, εδώ έχω διαλέξει μια μονόχρωμη. Στο kit σας έχω βάλει 1,5 μέτρο αλυσίδα large, θα τη βρείτε μέσα. Είναι κρίκους μηχανισμό, θα χρειαστείτε 1 ή 3, ανάλογα τι στυλάκι θέλετε να το κάνετε. Αν κάνετε εγώ εδώ δεν το βλέπετε στο δικό μου, μπορείτε να το κάνετε να σουρώνει και σας έχω βάλει εδώ τα τελειώματα, τα μεταλλικά που είναι με βιδούλα, αν κάνετε κορδονάκι για να σουρώνει φλεχτό.
Βελονάκι νούμερο 3,5 και νούμερο 4 εργονομικό της Hadimbrand. Εννοείται όλα αυτά τα ωραία μας τα ραπτικά, την κλωστή, την πολυστερική, μια βελόνα μπετονιά όπως πάντα, ένα μάρκερ καλό είναι για αυτή την πλέξη, ένα ψαλίδι και λίγες καρφιτσούλες, κορίτσια. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε την πλέξη popcorn που μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε σε πάρα πολλές άλλες τσάντες. Είναι εύκολη, είναι πιο εύκολη νομίζω για τις αρχάριες από τα bubble. Θα το δείτε κι εσείς, θα σας δείξω ένα πολύ ωραίο τρόπο και εύκολο για να σας βοηθήσει να το κάνετε τέλειο. Αφήνω όλα τα υλικά στην άκρη που δεν χρειάζομαι. Παίρνω το βελονάκι νούμερο 3,5, το πάτο και το ένα metal cord που θα τα ανοίξω από εδώ, να βγάλω αυτό. Και ένα metal cord λοιπόν που εδώ είναι η άκρη του, το άνοιξα και όλα στα κατάφερα, κορίτσια. Είδατε. Βελονάκι νούμερο 3,5 για να κάνουμε τα πρώτα λυσιδάκια στο πάτο, όπως κάνουμε στις περισσότερες τσάντες. Πάμε να το κάνουμε αυτό λίγο γρήγορα, το έχετε ξαναδεί ούτως ή άλλως. Μπαίνουμε κάπου οπουδήποτε εδώ, πιάνουμε το νήμα μας, κάνουμε το πρώτο θυλάκι και ξεκινάμε τα γαϊτανάκια, τα αλυσιδάκια μέσα στις τρυπούλες. Περιμετρικά του πάτου. Ένα κάνουμε σε κάθε τρυπούλα σε αυτή τη σειρά. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και αυτή τη σειρά. Θα σας δείξω εδώ ότι κόβουμε το νήμα. Θέλω να κάνω το βίντεο και για τα κορίτσια που θα κάνουν πρώτη φορά μια τσάντα, γιατί πραγματικά θα είναι πολύ εύκολη. Λοιπόν, περνάμε εδώ στο τελευταίο θυλάκι. Κάνουμε δηλαδή ένα ψεύτικο, ας το πούμε, θυλάκι. Εδώ. Περνάμε εδώ, σας το κάνω τώρα με το βελονάκι, συνήθως το κάνω με τη βελόνα. Μπαίνουμε μέσα εδώ στο θυλάκι, το τραβάμε το νήμα και φτιάχνουμε ένα ψεύτικο θυλάκι για να μην έχει πουθενά σημάδια. Έχουμε κόψει το νήμα για να προχωρήσουμε τώρα στην πλέξη μας. Αυτό τον τρόπο να ξεκινήσω ένα πάτο τον προτιμώ πάρα πολύ. Νιώθω ότι οι τσάντες γίνονται πιο σταθερές, πιο όμορφες, πιο καλοσυνάτες, πιο τσαχπίνικες. Πώς να το πω ρε κορίτσια, κάπως πρέπει να το πω κι εγώ, να εκφραστώ. Λοιπόν, έτοιμο το πρώτο κομμάτι. Εδώ. Λοιπόν, παίρνουμε το βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό. Εδώ είναι μέσα, είναι εδώ. Θα μπορούσε να είναι και άδειο το κουτί, μην νομίζετε, καμιά φορά τα ξεχνάω. Λοιπόν, ανοίγω το νήμα, το metal cord και ξεκινάμε τα ανοίγματα που θα χρειαστεί αυτή η τσάντα. Τα ανοίγματα εδώ είναι 2 σειρές. Παρακολουθήστε με. Ξεκινάμε την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Η πρώτη σειρά ανοιγμάτων είναι από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, μια και το νήμα μας είναι λεπτό. Ξεκινάω πάντα από το στενό σημείο του πάτου. Ο λόγος είναι για αν γίνει σημαδάκι στη τσάντα και κάπου ξεχαστείτε να είναι στο πλάι της τσάντας και όχι μπροστά στο κομμάτι που φαίνεται. Λοιπόν, εδώ. Άλλο ένα. Και πάμε. 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι της βάσης. 1, 2. Είναι η πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Αν πλέκετε πάρα πολύ αραιά, πάρτε το 3,5 βελονάκι, αν και γιατί ανοίγει αρκετά η πλέξη μετά. Μόνο για αυτό το λόγο. Δοκιμάστε τα χέρια σας και δείτε πώς πλέκεται. Λοιπόν, 2 άριχτα λοιπόν σε κάθε θυλάκι. Εδώ είναι λίγο σφιχτό το πρώτο. Λοιπόν, ελάτε να τελειώσουμε και την πρώτη σειρά με ανοίγματα. Είπαμε, κάναμε 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Σε αυτή την τσάντα, σε κάθε σειρά, για αυτή την πλέξη, πάντα θα κάνουμε κλείσιμο σειράς. Δεν έχει καμία σημασία τι κλείσιμο και τι είδους θα κάνουμε, όπως σας έχω δείξει άλλα βίντεο. Θα πιάσω κανονικά εγώ εδώ το θυλάκι, θα πάρω, θα βγω και θα κλείσω με ένα βουβό τη σειρά μου. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και το πρώτο άρεχτο πάντα θα γίνεται εκεί που κάναμε το βουβό.
Η επόμενη σειρά, η δεύτερη σειρά, είναι η δεύτερη σειρά ανοιγμάτων, που θα είναι τα ανοίγματα μόνο στις γωνίες και θα κάνουμε 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Πάμε λοιπόν. 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Και στη γωνία που είναι 3 τα θυλάκια θα κάνουμε 2 άριχτα στο πρώτο της γωνίας, 1 άριχτο στο αυτό το θυλάκι, δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι, 1 άριχτο στο επόμενο θα κάνουμε και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Συνεχίζω με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να επαναλάβω τις αυξήσεις στην επόμενη γωνία. Να σας πω ότι το νήμα Metal Cord πλέκεται πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ εύκολα. Μπορεί να σας φοβίζει ότι είναι λεπτό και κάποιες έχετε συνηθίσει να πλέκετε πιο χοντρά νήματα, αλλά πραγματικά αν το πιάσετε στα χέρια σας είναι το κάτι άλλο. Έστω για λεπτό νήμα εννοώ πάντα, έτσι, γιατί τα λεπτά συνήθως θέλουν πιο πολλή δουλειά, αλλά το αποτέλεσμα του είναι πολύ ωραίο για το popcorn. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ένα άριχτο μέχρι να επαναλάβουμε τις αυξήσεις 2, 1, 2 στις γωνίες μας. Λοιπόν, ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Είπαμε στις γωνίες, βάζουμε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. Ένα άριχτο στο δεύτερο. 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι. Συνεχίζουμε με 1 άριχτο μέχρι να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας. Τον κύκλο μας. Λοιπόν, όπως είπαμε σε αυτή τη τσάντα, για αυτή την πλέξη θα κάνουμε κάθε φορά κλείσιμο σειράς. Πιάνω όλο το θυλάκι, παίρνω το νήμα, έχω 2 στο βελονάκι μου και τα κλείνω και τα 2 μαζί. Κάνω δηλαδή ένα βουβό. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα συνεχίσουμε με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι. Να επισημάνω σε αυτό το σημείο. Αυτά τα ανοίγματα είναι για το νήμα, το Metal Cord που πλέκω τώρα, που είναι με 3,5-4 βελονάκι, και με το Silky Prada το μεταλλόνι. Αν θελήσετε να το κάνετε με κατενέλα ή τριπολίνο, είναι λίγο διαφορετικά τα ανοίγματα για να σας βγει αυτό το μέγεθος που είναι μικρό. Τι θα κάνετε λοιπόν? Με κατενέλα και τριπολίνο νήμα, την πρώτη σειρά που κάναμε 2-2 θα τα κάνετε 2-2 τα ανοίγματα και στη δεύτερη σειρά που βάλαμε στις γωνίες τα ανοίγματα, αντί να μου βάλετε 2-1-2, θα μου βάλετε 1-2-1, που σημαίνει θα έχουμε 4 αυξήσεις λιγότερες αν κάνετε με κατενέλα και τριπολίνο, για να βγει λιγάκι πιο μαζεμένο, γιατί είναι λίγο πιο χοντρό το νήμα. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Πάμε τώρα. Θα χρειαστεί να κάνουμε λοιπόν άλλη μία σειρά με 1 άριχτο σε κάθε θυλάκι για να ξεκινήσουμε την πλέξη. Το πρώτο άριχτο γίνεται εκεί που κάναμε το βουβό, μην ξεχαστείτε, δεν πρέπει να φάμε θυλάκι. Εδώ. Όπως και να σας πω ότι για αυτή την πλέξη δεν είναι απαραίτητο να μετρήσετε ακριβώς τα θυλάκια που έχουμε. Αν περισσεύει ένα το τρώτε, αν είναι ένα παραπάνω το αφαιρείτε, γιατί έχει να κάνει δια 2, πρέπει να είναι ζυγός αριθμός κανονικά. Αυτό είναι όλο. Δεν θέλω να σας μπερδέψω λοιπόν με πόσα θυλάκια έχω φτάσει εγώ εδώ, μόνο και μόνο γι' αυτό. Είναι δια 2. Γιατί είναι ένα popcorn και ένα που κάνουμε το μονό ποδαράκι, θα το δείτε μετά.
Ολοκληρώνουμε λοιπόν όλη την τρίτη σειρά με ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Ελάτε να ολοκληρώσουμε τη σειρά λοιπόν με τα άρεχτα για να προχωρήσουμε στην πλέξη μας. Ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι. Πάμε εδώ. Κάνουμε κλείσιμο της σειράς. Εδώ. Μπαίνω και ολοκληρώνω ένα βουβό. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Σε αυτή τη σειρά θα ξεκινήσουμε την πλέξη μας. Λοιπόν, στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το βουβό, θα κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο θυλάκι που κάναμε το βουβό, ξαναπαίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Σε αυτό το σημείο θα βάλω εδώ και το μάρκερ, σε αυτό το σημείο με βολεύει εμένα, για να θυμάμαι πού ξεκίνησα ακριβώς, για να μην γίνει λάθος. Στο επόμενο θυλάκι θα κάνουμε 4 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα. Έχω 3 στο βελονάκι μου, κλείνω τα πρώτα 2, ξαναπαίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε για το δεύτερο. Παίρνω νήμα. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε για το τρίτο. Παίρνω νήμα. Ξαναπαίρνω νήμα και κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε για το τέταρτο. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Σηκώνω το θυλάκι μου αρκετά και μετράω 4 θυλάκια. 1, 2, 3, 4. Μπαίνω εδώ, πιάνω το θυλάκι μου, κλείνω με ένα βουβό, σφίγγω, ξανακλειδώνω το πλεκτό μου με ένα βουβό και ορίστε, έτοιμο. Λοιπόν, συνεχίζουμε στο επόμενο θυλάκι με ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Έχω 3. Παίρνω νήμα, κλείνω και τα 3 μαζί εδώ. Στο επόμενο θα ξανακάνουμε popcorn. Λοιπόν, πάμε. 4 μονά ποδαράκια στο ένα θυλάκι. Σηκώνω το θυλάκι μου, το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Μετράω 4. 1, 2, 3, 4. Μπαίνω εδώ, βάζω το βελονάκι μου, πιάνω το θυλάκι που το έχω αφήσει σε αναμονή. Μπαίνω εδώ και ολοκληρώνω με ένα βουβό, σφίγγοντας λίγο το νήμα μου και το πλεκτό μαζί. Στο επόμενο κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Μπαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω 3 μαζί, μονό μισό ποδαράκι. Επανάληψη λοιπόν, πάμε πάλι. 4 μονά ποδαράκια, παίρνω νήμα, στο επόμενο θυλάκι όλα αυτά και κλείνω κανονικά 4 μονά ποδαράκια. Έχουμε κάνει 1. Να είστε και σίγουροι ότι έχετε κάνει 4, μπορεί να μετράτε και εδώ τα θυλάκια σας. 1, 2, 3, 4, βλέπετε. Μπαίνω εδώ πάλι. Ξαναπαίρνω το θυλάκι μου. Μπαίνω μέσα, κάνω βουβό. Σφίγγω λίγο το νήμα μου, ξανακάνω ένα βουβό για να κλειδώσω το πλεκτό μου. Όπως βλέπετε το popcorn πλέκεται από την καλή, κανονικά. Σε αντιθέσει με το bubble που πλέκεται από την ανάποδη, δηλαδή θα είχα γυρίσει το πάτο σε αυτή την περίπτωση. Εδώ στο popcorn δεν κάνουμε τίποτα άλλο.
Εδώ σας έχω επιλέξει να είναι σφυγός αριθμός τα φυλάκια σας και είναι ένα popcorn, ένα μονό μισό ποδαράκι. Όλη η σειρά. Το επόμενο λοιπόν, ένα μονό μισό ποδαράκι. Και πάμε να το δούμε άλλη μια φορά το popcorn. Παίρνω νήμα, 4 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο φυλάκι. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ασφαλίζω με βουβό και προχωράω σε ένα μονό μισό ποδαράκι στο επόμενο. Ένα, 2, 3, 4. Όσο πιο πολύ θα σφίξετε το νήμα, τόσο πιο στρουμπουλό και ωραίο θα βγει το popcorn. Μπορεί να του δώσετε κι εσείς λίγο μορφή. Όταν τελειώνετε μπορεί να το σφίξετε. Κοιτάξτε, αν το κάνω έτσι, βλέπετε, βγαίνουν προς τα έξω τα popcorn. Λοιπόν, επαναλαμβάνουμε σε όλη αυτή τη σειρά ένα popcorn και στο επόμενο ένα μονό μισό ποδαράκι. Λοιπόν, κορίτσια μου, έχουμε αφήσει τα τελευταία 2 φυλάκια. Θα πρέπει να κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι εδώ. Και το επόμενο, το τελευταίο, που είναι να κάνουμε ένα popcorn. Πάμε. Παίρνω νήμα. Ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι, ξαναπαίρνω νήμα να κάνω δεύτερο μονό ποδαράκι, τρίτο μονό ποδαράκι, τέταρτο. Να είστε σίγουροι, έχουμε πει, μετρήστε εδώ, είναι 1, 2, 3, 4. Πρέπει να έχετε 4 φυλάκια.
σηκώνουμε αυτό λίγο. Πάμε εδώ στο τέταρτο φυλάκι, 1, 2, 3, 4. Παίρνουμε στην αναμονή το φυλάκι και κρατάμε πάνω. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε κλείσιμο. Σφίγγουμε λίγο και κλείνουμε με ένα βουβό. Θα πρέπει να σας πω σε αυτό το σημείο ότι αυτή τη σειρά, εφόσον ξεκινήσαμε με μονό μισό ποδαράκι, θα πρέπει να τελειώσουμε με popcorn. Γιατί είναι 1-2. Προσέχτε μου τώρα εδώ ένα κολπάκι. Αν τυχόν σε αυτό το σημείο τα έχετε κάνει όλα σωστά και σας περίσσεψε ένα θυλάκι γιατί δεν ήταν ζευγός αριθμός, εδώ μπορείτε να το κλέψετε κιόλας. Ναι, να μην το πλέξετε δηλαδή. Πάμε τώρα στην επόμενη σειρά. Εδώ είναι το μάρκερ που βάλαμε στο πρώτο θυλάκι. Δείτε το κιόλας. Θέλω λιγάκι να σας εξηγήσω κάτι για τα θυλάκια. Εδώ θα κάνουμε και το βουβό και το κλείσιμο της σειράς μας. Εδώ. Πιάνω το πρώτο θυλάκι που έχω το μάρκερ και κάνω το βουβό, σφίγγω τη σειρά μου, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Είμαι έτοιμη να πλέξω ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι. Την προσοχή σας. Πρώτο θυλάκι ήταν εδώ που έκανα το βουβό. Το επόμενο είναι στην κορυφή από το popcorn. Βλέπετε εδώ, σε αυτό. Το επόμενο είναι εδώ. Το επόμενο πάλι στην κορυφή, δηλαδή είναι 1-2. Μην τυχόν και μου μπείτε ενδιάμεσα εδώ που κάπου μπερδεύεστε. Όχι εδώ. Είναι τα θυλάκια, ξεχωρίζουν. 1-2. 1-2. Τα βλέπετε? Εκεί. Αυτό λιγάκι προσέξτε μου, γιατί αλλιώς θα βάλετε πόντους και δεν θα βοηθήσει πουθενά αυτό. Λοιπόν, άρρηχτο λοιπόν το ίδιο θυλάκι που κάναμε το βουβό. Εδώ το θυλάκι που έχω στο επόμενο μπροστά μου, στο κεφαλάκι, στην κορυφή από το popcorn, το επόμενο άρρηχτο. Και κάνω όλη τη σειρά μου με ένα άρρηχτο σε κάθε θυλάκι. Προσοχή, μη μου πείτε σε άλλο σημείο. Εδώ είναι το θυλάκι μου. Δείτε με λίγο, το επόμενο θυλάκι δεν είναι εδώ, είναι εδώ πάνω στην κορυφή. Εδώ είναι το κενό. Εδώ. Και ολοκληρώνουμε με αυτόν τον τρόπο μία σειρά άρρηκτα σε κάθε φυλάκι. Πάμε να ολοκληρώσουμε τη σειρά με τα άρρηκτα. Λοιπόν, εδώ έχουν μείνει τελευταία από ό,τι βλέπω. Ένα εδώ, ένα εδώ άρρηκτο, ένα εδώ πάνω στην κορυφή του τελευταίου popcorn, εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Θα βγάλω το μάρκερ από εδώ. Θα πρέπει να το είχα βάλει ήδη στην πάνω σειρά, αλλά δεν πειράζει. Είναι ακόμα νωρίς. Εδώ λοιπόν το πρώτο φυλάκι της σειράς μας, ακριβώς πάνω από εκεί που είχα το μάρκερ. Πάμε τώρα. Η επόμενη σειρά, που είναι και η τρίτη πια σειρά της πλέξης κορίτσια, θα ξεκινήσει με το popcorn, όχι με το μονόμισο ποδαράκι. Πριν προχωρήσουμε λοιπόν στην επόμενη σειρά, πρώτα κλείνουμε με ένα βουβό. Το θυμάστε, Λοιπόν, κλείνουμε εδώ με ένα βουβό και στην επόμενη αυτή σειρά, στη σειρά που θα ξεκινάμε με popcorn, θα πρέπει να μου σηκώσετε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Το καταλάβαμε? Το καταλάβαμε. Η σειρά αυτή είναι η τρίτη σειρά λοιπόν για την πλέξη μας και θα ξεκινήσει με popcorn. Θα σηκώσω λοιπόν 2 γαϊτανάκια στον αέρα και στο ίδιο θυλάκι που έκανα το βουβό, το κλείσιμο,
θα κάνω τα 4 μονά ποδαράκια. Πάμε. Ένα. Δεύτερο μονό ποδαράκι. Τρίτο μονό ποδαράκι. Τέταρτο μονό ποδαράκι. Τι είδαμε πριν? Σηκώνουμε, κρατάμε σε αναμονή εδώ και μεγαλώνουμε το φυλάκι μας και μετράμε 4. 1, 2, 3, 4. Μπαίνουμε εδώ, παίρνουμε το νήμα μας, κλείνουμε με ένα βουβό και ασφαλίζουμε με ένα γαϊτανάκι. Σε αυτό το σημείο βάλτε και το μάρκερ για να ξέρετε από πού ξεκινήσατε. Εδώ. Να ξέρετε ότι αυτό είναι το πρώτο popcorn και εδώ μετά από πάνω στην επόμενη σειρά που είναι τα άριχτα να ξέρετε πού να μπείτε. Λοιπόν, πάμε. Το επόμενο κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Έχω 3, κλείνω και τα 3 μαζί. Το επόμενο πάλι ένα popcorn, σημαίνει 4 μονά ποδαράκια. 1, δεύτερο μονό ποδαράκι, τρίτο μονό ποδαράκι, τέταρτο μονό ποδαράκι. Τραβάμε πάλι το θυλάκι μας, 1, 2, 3, 4 και κλείνουμε με τον γνωστό τρόπο που μόλις έχουμε μάθει. Εδώ. Συνεχίζουμε κανονικά ένα λάξ, το μονό μισό ποδαράκι και ένα popcorn. Ένα, 2, 3, 4. Λοιπόν, αντιλαμβανόμαστε λοιπόν, κορίτσια μου, ότι είναι 2 σειρές όλη πλέξη μέχρι να φτάσουμε και να κάνουμε 12 σειρές που να έχουν popcorn. Αν το σκεφτείτε μαζί με τα άριχτα είναι 24, γιατί είναι ένα λάξι.
Μία σειρά λοιπόν είναι με popcorn, μία σειρά είναι με άρρηκτα. Μία με popcorn, μία με άρρηκτα. Προσοχή, η μία σειρά ξεκινάει με μονό μισό ποδαράκι, όπως ξεκίνησα εγώ. Η επόμενη είναι άρρηκτα που αντιλαμβανόμαστε πώς. Και η επόμενη, η τρίτη από πάνω, εκεί που είχαμε κάνει το μονό μισό ποδαράκι, θα γίνει το popcorn. Θέλουμε λοιπόν να πέφτουν ενδιάμεσα, να βγαίνουν έτσι ζουμπουλά, ωραία, ζουμερά τα popcorn, όπως ταιριάζει σε αυτή τη τσάντα. Θα μου προχωρήσετε έτσι μέχρι να σας βγουν 12 σειρές. Το ύψος θα φτάσει τελικό γύρω στα 23-22 εκατοστά. Δείτε το και εδώ έτοιμο που σας το έχω ετοιμάσει, βλέπετε. Δείτε τι όμορφα ρε κορίτσια που βγήκανε, δείτε τι όμορφο νήμα. Μ' αρέσει το metal σε αυτή την τσάντα γιατί είναι λεπτό και βγαίνουν λεπτά και αυτά. Και αυτό το μεταλλώνυμα και είναι ωραίο. Μετά τις 12 σειρές popcorn, εδώ έχω κάνει 1, 2, 3, 4 σειρές με άρρηκτα. Βλέπετε, μπορεί να κάνετε και λιγότερες. Αν θέλετε, μπορεί να κάνετε και περισσότερες. Μπορεί να θέλετε να το κάνετε λίγο πιο ψηλό. Μπορεί να το θέλετε να κάνετε λίγο πιο χαμηλό. Μπορείτε δηλαδή να το μικρύνετε. Πάντως, εγώ έχω κάνει εδώ 4 σειρές. Αν παρατηρήσετε κάτι, το συγκεκριμένο είναι ελάχιστο πιο μικρό από αυτό που βλέπετε έτοιμο. Ο λόγος είναι ότι πλέχτηκε με διαφορετικό βελονάκι. Τίποτα άλλο. Βλέπετε, αυτό είναι. Το popcorn έχει αυτή την ιδιότητα. Αν το πλέξει κάποιος που πλέκει πολύ χαλαρά, θα βγει η τσάντα λίγο πιο στρουμπουλή, πιο γεμάτη, να το πω έτσι. Αν την πλέξει κάποιος που πλέκει πιο σφιχτά, θα βγει λίγο πιο μαζεμένη. Εμένα πάντως μου αρέσουν και οι δύο εκδοχές. Βλέπετε, αυτό είναι όλη η δουλειά. Να την. Είναι και πάρα πολύ ωραία και μου αρέσουν και οι δύο πολύ. Η διαφορά τους είναι 1,5 πόντος. Μόνο κορίτσια. 1,5 πόντος. Είναι το ίδιο νήμα, τα ίδια ανοίγματα, όλα τα ίδια. Αυτό σας το λέω τώρα για να καταλάβετε πολλές φορές, γιατί βλέπω μηνυματάκια σας και μου λέτε «Μα εμένα μου βγήκε λίγο πιο μεγάλο από το δικό σου». Δεν πειράζει. Δεν είναι κακό. Του ταιριάζει. Δεν είναι. Για κάποιες τσάντες δεν πειράζει και καθόλου. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι εδώ δεν χρειάζεται καμβάς με αυτή τη πλέξη, ειδικά σε ένα σακίδιο πλάτη. Αν τώρα για κάποιο λόγο έχετε κάποιο άγχος, θέλετε να βάλετε κτλ., θα μου βάλετε ένα κομμάτι μικρό καλαθάκι, όπως δείχνω στο βίντεο για τις πόδρες. Θα δείτε και το link κάτω εδώ στην περιγραφή. Δείτε το και εκεί, έχει πολύ ωραία πράγματα που σας γράφουμε. Και θα το βάλετε μέχρι ένα σημείο εδώ, δηλαδή από τον πάτο μέχρι εδώ. Ένα καλαθάκι. Δεν είναι όμως απαραίτητο. Εντάξει, θα δείτε εκεί λοιπόν και πώς μπαίνει η φόδρα και πώς μπαίνουν όλα. Το επόμενό μας βήμα είναι να ράψουμε το καπάκι πριν ράψουμε το καλαθάκι τη φόδρα μας. Αυτό είναι όλο. Που αυτό θα γίνει με τη βελόνα μπετονιά, το ωραίο μας το νήμα. Θα κόψω εγώ λίγο νήμα εδώ που το άφησα κάτω, δεν πειράζει. Να το βάλουμε, να το έχουμε έτοιμο. Κοίτατε τι ωραίο χρώμα που είναι αυτό το μπρονζέ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, παίρνουμε λοιπόν και ράβουμε το καπάκι όπως έχουμε μάθει σε όλα τα καπάκια. Αν βάλετε αλυσίδα στο πάνω μέρος έστω και ομορφιάς για το σακίδιο, θα μου προσέξετε να πέσει το μπουντούζι ακριβώς στο άνευ. Εδώ. Βλέπετε. Άρα, με τα άρρηκτα που κάναμε πάνω 4 σειρές, αυτό που σας βολεύει είναι ότι ράβετε πιο ωραία το καπάκι. Σε αυτό εδώ το σημείο. Θα πάρετε λοιπόν με τη βελόνα μπετονιά, εδώ, θα έχετε βάλει εσείς τα σημαδάκια σας πιο ωραία από μένα. Θα μου αρχίσετε, να σας πάω από μέσα καλύτερα. Θα το κεντράρετε. Αφήσετε αρκετή κλωστούλα μέσα. Εδώ. Θα πείτε ξανά, είναι 2 φορές καλύτερα να το περάσετε σε αυτή την περίπτωση, γιατί είναι σακίδιο και το σακίδιο γενικά το φοράμε σε χρήση πλάτης. Έστω και μικρό που είναι βραδινό, είναι σακίδιο. Εδώ. Με το γνωστό τρόπο αυτό, μπορεί να βάλετε και διπλό το νήμα όταν είναι, να ξέρετε, λεπτό. Εγώ το βάλα μονό τώρα και θα ξαναπεράσω μία δεύτερη φορά. Θα σας το δείξω και στο έτοιμο. Βλέπετε, με αυτό τον τρόπο. Δεν έχουν μείνει πολλά κομμάτια, κορίτσια. Έχει μείνει αυτό το ράψιμο και πώς θα βάλουμε το μαγνήτη μπροστά. Βλέπετε, εσείς θα μου το συνεχίσετε όλο και θα μου προσέξετε μόνο στο σακίδιο να κάνει αυτό εδώ θέλω. Γιατί είναι σκληρό το καπάκι, θα μου το τσακίσετε λίγο
Και στο σημείο που σας αρέσει, έχω επάνω το μαγνήτη, εδώ τον έχω. Και του γύρισα και τα πόδα τα ωραία. Λοιπόν, στο μαγνήτη έχουμε αυτές εδώ τις ασφάλειες, τις μικρούλες. Βλέπετε, αυτή την ασφάλεια έχουμε για τους μαγνήτες. Αν δεν έχετε φυσικά για κάποιο λόγο, να ξέρετε ότι πολύ εύκολα μπορεί να βάλετε και με μια μεγαλύτερη και αυτή. Το θέμα είναι να περνάνε τα ποδαράκια και να ασφαλίζει. Πάντως, από εμάς στο kit θα πάρετε αυτήν εδώ την ασφάλεια. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο, αν δείτε, σας έχουμε βάλει και μαγνήτη που είναι κουρμπίτσα, είναι λίγο πιο δυνατή αυτή. Θα βρείτε το σημείο που πρέπει να μπει, θα κεντράρετε, θα μετρήσετε και θα μου το βάλετε σε κάποιο σημείο που να στέκεται. Το περνάμε λοιπόν τα ποδαράκια, προσέχουμε να πιάνει λίγο, τραβάμε το bubble, γιατί πολλές μου έχετε πει γι' αυτό, το popcorn μάλλον στην περίπτωσή μας, εδώ το τραβάτε λίγο το νήμα, βάζετε τα ποδαράκια και περνάτε την ασφάλεια στα ποδαράκια μέσα και κλείνετε τα ποδαράκια. Αυτό είναι όλο, κορίτσια. Ελάτε όμως να σας το δείξω και στο έτοιμο, γιατί εκεί θα τα δούμε ακόμα πιο ωραία. Όλα αυτά τα όμορφα, τα glam, τα αστερόσκονη, τα ζουμπουρλούδικα όπως τα λέω εγώ, και να σας πω και για την αλυσίδα. Δείτε λιγάκι, εδώ έχει μπει το μαγνητάκι, αυτό ήθελα να δείτε. Μπορείτε να βάλετε και αυτά, δείτε που τα έχουμε βάλει. Εμένα δεν μου αρέσαν πολύ τα κρέμματα, νομίζω. Είναι πολύ glam, πολύ έτσι. Αλλά αν θελήσετε μπορείτε να κάνετε κορδονάκι πλεχτό και να βάλετε τα μεταλλικά αυτά που τα βρίσκετε στο e-shop φυσικά. Πάμε τώρα να ασχοληθούμε με το πίσω κομμάτι αυτής της τσάντας. Αυτό, ωραία. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω λοιπόν τώρα πίσω. Στην περίπτωση του σακιδίου πάντα, έχουμε τον γκρίκο μηχανισμό. Όπως στη δική μας περίπτωση ήταν χρυσό. Αυτή είναι ανοιγόμενη. Θα μου το περάσετε ακριβώς στο ύψος που είναι το θυλάκι που είχε πάνω ήδη το καπάκι. Αυτό εδώ, το βλέπετε εδώ, δεν πειράζει, δεν χρειάζεται να φέρω άλλο. Αυτό είναι ήδη επάνω γαζωμένο. Θα μου το περάσετε σε αυτό το ύψος και από εκεί και πέρα με 1,5 μέτρο αλυσίδα, περνάνε όλες οι αλυσίδες γιατί τα θυλάκια και εδώ και κάτω είναι μεγάλα. Μπορείτε να την κρατήσετε την τσάντα αν θελήσετε με τον τρόπο που εγώ σας δείχνω, ένα καινούριο τρόπο. Άλλος τρόπος φυσικά πάντα, όπως είπαμε και στην αρχή, είναι να περαστεί η αλυσίδα από εδώ στα μπουντουζάκια ή ακόμα καλύτερα σακίδιο πλάτης. Με τον ωραίο τρόπο αυτό της χάντιμπρα που σας δείχνω, αλλά να μου βάλετε και μια πιο λεπτή αλυσίδουλα γιατί ταιριάζει, δεν θέλει να είναι χοντρή και εδώ, ένα μικρό χεράκι να την κρατάτε. Αυτός ο τρόπος πάντως είναι ένας φανταστικός τρόπος να τον κρατάμε έτσι, γιατί είναι βραδινό τσαντάκι, μπορεί να μπει χιαστή, μπορεί να μπει πίσω στην πλάτη με αυτόν τον τρόπο. Είναι πάρα πολύ ωραίος και ξέρω ότι σας αρέσει. Λοιπόν, κορίτσια μου, ελπίζω να σας άρεσε η τσαντάρα μου. Ελπίζω να τη φτιάξετε κι εσείς και να τη φτιάξετε, είμαι σίγουρη, τόσο όμορφη. Να γεμίσουμε ομορφιές στον κόσμο με έτσι ωραία γκλάμα, αστερόσκονη νήματα να μας φτιάχνουν τη διάθεση. Θέλω να δείτε τα kit από κάτω και να δείτε κάτι ωραία καπιτονέ και βελούδο καπιτονέ μάλιστα έχουμε. Ναι, και αυτό υπάρχει στη Handybrat. Λοιπόν, ήταν το βίντεο popcorn, ήταν η τσάντα καπιτονέ καπάκι. Είμαι η Κατερίνα που σας αγαπώ. Τόσο πολύ σας αγαπώ. Μα τόσο πολύ σας αγαπώ. Τώρα όμως αυτή τη στιγμή θα πάτε κι εσείς, θα κάνετε εκεί, θα πατήσετε το κουδουνάκι, αυτό που βλέπετε εκεί ψηλά. Να τα λέμε κάθε εβδομάδα σε ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά, κορίτσια. Γεια σας.